Γεια σας. Η χρονική περίοδος που διανύουμε είναι γεμάτη προκλήσεις για όλους τους οργανισμούς. Σήμερα που οι προϋπολογισμοί περιορίζονται και η μείωση του κόστους λειτουργίας είναι ένα μεγάλο στοίχημα για το δημόσιο τομέα, είναι σημαντικό οι επενδύσεις στην πληροφορική να αποδίδουν στο μέγιστο δυνατό, συμβάλλοντας έτσι και στην αύξηση παραγωγικότητας. Σε αυτό το οικονομικό περιβάλλον είναι σημαντικό να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τη δύναμη της συνεργασίας, γιατί μοιραζόμαστε τις ίδιες ανησυχίες και αντιμετωπίζουμε κοινές προκλήσεις. Εξάλλου, όλοι μαζί μπορούμε να κάνουμε περισσότερα από ό,τι θα κάναμε ο καθένας ξεχωριστά. Η δύναμη της συνεργασίας είναι το βασικό θέμα της φετινής Cisco Expo, που θα γίνει στις 20 και 21 Απριλίου στο Θέατρο, Κέντρο Πολιτισμού Ελληνικός Κόσμος, στη Λεωφόρο Πειραιώς 254. Στη Cisco Expo θα παρακολουθήσετε εισηγήσεις από διακεκριμένους ομιλητές που θα έρθουν στην Αθήνα αποκλειστικά για αυτό το σκοπό. Θα συμμετάσχετε σε συζητήσεις στρογγυλής τράπεζας με εκπροσώπους της δημόσιας διοίκησης, φορέων και ιδιωτικών επιχειρήσεων. Θα επισκεφτείτε την έκθεση της Cisco και των συνεργατών της, όπου θα παρουσιαστούν αληθινά demo. Ελάτε στη Cisco Expo στις 20 και 21 Απριλίου για να ανταλλάξουμε απόψεις για την πορεία της αγοράς. Όλοι μαζί εξάλλου, μέσα από τη γνώση και την εμπειρία, μπορούμε να αλλάξουμε ριζικά τον τρόπο που εργαζόμαστε, ζούμε, διασκεδάζουμε και μαθαίνουμε.